Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Γεια σας. Από τη Βαρκελόνη, μια βραδιά χειμερινή, κρύα αρκετή, χειμωνιάτικη. Θα ήθελα να σας μιλήσω για το χρόνο και το άχρονο. Είναι μια παρουσίαση που θέλω να κάνω, εμπνευσμένος από την εκπομπή που είδα του Γιώργου του Σαχίνη στο Αντιθέσεις, που έκανε με τον Μινά Καφάτο. Και του έκανε και την ερώτηση. Είχε πολύ ενδιαφέρον ο Γιώργος να μάθει τι είναι ο χρόνος. Εντάξει, ο Καφάτος είναι επιστήμονας, έχει σπουδάσει και είναι και πνευματικός αναζητητής και της φιλοσοφίας της αυτογνωσίας. Είναι ένας εξαίρετος άνθρωπος. Αλλά θα ήθελα έτσι να εκφράσω και εγώ την άποψή μου, γιατί είναι ένα από τα θέματα που με απασχόλησε πολύ, τουλάχιστον παλαιότερα. Το μυστήριο του χρόνου. Τι πραγματικά είναι ο χρόνος? Υπάρχει χρόνος? Είναι κάτι αντικειμενικό ή είναι μια εμπειρία υποκειμενική του νου μας? Είναι κάτι που δημιουργεί μόνο το μυαλό μας? Ή υπάρχει κάτι τέτοιο ως χρόνος? Θα μιλήσω λοιπόν για τις δύο απόψεις που σχετίζονται με το χρόνο. Την εξωτερική άποψη, την αντικειμενική να πω άποψη, αν υπάρχει χρόνος και τι μπορεί να είναι αυτός ο χρόνος, και την υποκειμενική άποψη, διότι στην πραγματικότητα τα πάντα τα εμπειρώμαστε μέσα στο μυαλό μας. Ακόμα και τις μορφές, αυτές τις μορφές που βλέπουμε ως εξωτερική πραγματικότητα, δεν είναι τίποτε άλλο παρά εμπειρίες υποκειμενικές τις οποίες βιώνουμε μέσα στο νου μας. Τώρα, υπάρχουν μόνο μέσα στο νου μας ή υπάρχουν και απ' έξω? Αυτό είναι επίσης ένα βασικό ερώτημα για να καταλάβουμε αν υπάρχει ο χρόνος ή δεν υπάρχει ο χρόνος αντικειμενικά. Αυτό θα το περάσω όμως στα γρήγορα. Για μένα υπάρχει κάτι απ' έξω, είναι προφανές, έξω από το νου μας δηλαδή, το οποίο ερεθίζει τις αισθήσεις μας, δημιουργεί ερεθίσματα δηλαδή, πληροφορίες, κάποιας μορφής ενέργεια φτάνει δηλαδή στα αυτιά μας, στα μάτια μας, στο δέρμα μας, στη μύτη μας, και έχουμε εμπειρίες. Αυτό που λέμε ζωή μας είναι εμπειρίες. Αυτό που λέμε κόσμος είναι εμπειρίες που βιώνονται μέσα στο νου μας και στη συνείδησή μας. Τώρα, στην πραγματικότητα, για να σας αναλύσω σε βάθος τον χρόνο, πρέπει να σας εξηγήσω τι είναι η συνείδηση μέσα μας, τι είναι ο νους, βέβαια όχι πολύ αναλυτικά, αλλά να έχετε έτσι μια πιο σαφή άποψη για αυτά τα θέματα, για να καταλάβετε και το θέμα του χρόνου ακόμα καλύτερα. Αλλά ακόμα και έτσι πιστεύω θα το καταλάβετε. Τουλάχιστον έτσι όπως το έχω καταλάβει εγώ, και πιστεύω ότι αυτό είναι κοντά στην αλήθεια. Να μην πούμε ότι είναι 100% την αλήθεια. Λοιπόν, υπάρχει χρόνος ως μια αντικειμενική εξωτερική πραγματικότητα? Όχι, δεν υπάρχει χρόνος ως εξωτερική πραγματικότητα, με την έννοια ότι υπάρχει δηλαδή αυτός ο παράγοντας χρόνος ως κάτι στον εαυτό του. Που αυτό είναι ο χρόνος δηλαδή. Πώς λέμε τώρα, ας πούμε, αυτό είναι ο πλανήτης Γη. Υπάρχει κάτι μέσα στο σύμπαν που το βλέπουμε, καλά εμείς ζούμε πάνω ή βλέπουμε το φεγγάρι. Υπάρχει το φεγγάρι. Υπάρχει χρόνος σαν κάποια έτσι, έστω και η βαρύτητα, δεν τη βλέπουμε τη βαρύτητα. Ή δεν ξέρουμε και πώς ακριβώς είναι. Τώρα εδώ οι επιστήμονες έχουν διαφωνήσει αν υπάρχει βαρύτητα, αλλά τέλος πάντων αυτή τη δύναμη μας κρατάει πάνω στη Γη. Υπάρχει μια δύναμη. Τώρα δεν θέλω να το αναλύσω, είναι άλλο μεγάλο θέμα αυτό επιστημονικό. Δεν θέλω να μπω σε τέτοιες διαδικασίες. Η έλξη τέλος πάντων που υπάρχει και μας κρατάει η Γη σταθερά πατάμε πάνω στη Γη. Δεν είμαστε δηλαδή στον αέρα, δεν αιωρούμαστε. Κάτι μας κρατάει. Και το λέμε βάρος, βαρύτητα, δηλαδή πηδάμε στον αέρα και λόγω της βαρύτητας ξαναπέφτουμε στο έδαφος. Δεν μένουμε στον αέρα. Υπάρχει αυτή η δύναμη. Δηλαδή δεν μπορούμε να τη δούμε. Έτσι. Υπάρχει κάτι τέτοιο, δηλαδή κάποια δύναμη, κάτι τέλος πάντων, κάποιο στοιχείο που να είναι ο χρόνος. Κατά τη δική μου ταπεινή άποψη, μετά από χρόνια έρευνας, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα ως χρόνος. Και θα ήθελα να σας πω επίσης και για τους επιστήμονες γενικά, δεν μιλάω βέβαια τώρα για τον Καφάτο. Ο Καφάτος κάνει και την έρευνα, το έχει πει και ο ίδιος στην εκπομπή του Σαχίνη, ότι χωρίς φιλοσοφία δεν νοείται επιστήμονας. Πρέπει, δηλαδή, η φιλοσοφία στην ουσία πρέπει να ερευνήσουμε τον εαυτό μας, την ψυχολογική μας διάσταση, γιατί όλες οι εμπειρίες που έχουμε γίνονται μέσα από το όργανο που λέμε νους, με όλες τις διαστάσεις. Ψυχολογία γενικώς, νους ειδικός. Οπότε, αν δεν καταλάβουμε πώς λειτουργεί αυτό το όργανο, τότε δεν μπορούμε να ξέρουμε αυτό που εμπειρώμαστε πόσο σχετίζεται και πώς
πόσο σχετίζεται με την εξωτερική πραγματικότητα. Οπότε δηλαδή μια ταυτόχρονη, όλοι οι επιστήμονες που ψάχνουν ειδικά τέτοια θέματα της κβαντικής θα έπρεπε να κάνουν μια ενδελεχή βαθιά έρευνα του εαυτού τους για να καταλάβουν τι είναι ο χρόνος, πώς λειτουργεί το διάστημα και όλα αυτά. Γιατί αλλιώς, και όχι μόνο αυτό, πρέπει να κονίσουν τον νου, να αυξήσουν τη συνείδησή τους μέσα από διαλογισμό και άλλες πρακτικές τέλος πάντων που σχετίζονται με το να εμβαθύνουμε στην εσωτερική μας φύση. Και στο νου μας, στην ψυχή μας που λέμε, στο νου μας, αλλά και στο είναι μας, στη συνειδητότητα που είμαστε. Οπότε δεν υπάρχει χρόνος ως ένα στοιχείο στον εαυτό του. Αλλά δεν υπάρχει αφού βλέπουμε τα πράγματα να συμβαίνουν. Τώρα είμαι μεγάλος, είμαι εγώ τώρα είμαι 62 χρονών, χθες πριν μερικά χρόνια ήμουν 50. Τότε τι, το σώμα μου έχει αλλάξει. Τι είναι αυτό τότε, αφού δεν υπάρχει, αφού όλα τα πράγματα αλλάζουν. Και κάποια πράγματα γίνανε αυτό που λέμε στο παρελθόν. Και κάποια πράγματα θα συμβούν στο μέλλον. Τα πράγματα όλα που συμβαίνουν σε ένα άχρονο τώρα. Δεν υπάρχει χρόνος. Υπ' αυτήν την έννοια. Αλλά υπάρχει χρόνος επί την έννοια, ο χρόνος είναι η αλλαγή που συμβαίνει στα πράγματα. Δεν υπάρχει κάτι σαν μετρήσιμο ο χρόνος. Τώρα εμείς μετράμε τον χρόνο με βάση την περιστροφή του ήλιου. Αλλά αυτό είναι απλά για ένας πρακτικός τρόπος να συνεννοηθούμε. Δεν μετράμε το χρόνο στην ουσία δηλαδή. Τι μετράμε, τη μεταβολή του φαινομένου. Δεν υπάρχει κάτι στοιχείο ως χρόνος. Μα θα μου πεις το πρωί, είμαστε τώρα στο πρωί και έχει ήλιο. Έχουμε την ανατολή του ήλιου και η δύση θα συμβεί. Δεν συμβαίνει ταυτόχρονα, άρα υπάρχει χρόνος. Όχι. Δεν υπάρχει χρόνος. Απλά αυτή η μεταβολή να κινηθεί ο ήλιος από εκεί που είναι, να πάει στην άλλη μεριά. Στην ουσία κινείται η γη τέλος πάντων, αλλά δεν χρειάζεται να το εξηγήσω το φαινόμενο αυτό και δημιουργείται η ψευδαίσθηση ότι ο ήλιος ανεβαίνει στον ουρανό, κινείται η γη. Τέλος πάντων, δημιουργείται η ψευδαίσθηση ότι ο ήλιος ανεβαίνει σιγά σιγά και κάποια στιγμή θα ξανακατέβει και θα συμβεί το φαινόμενο της δύσης. Άρα αυτό είναι χρόνος. Στην ουσία υπάρχει μόνο μεταβολή. Και αυτή η μεταβολή συμβαίνει σε ένα άχρονο τώρα. Δεν υπάρχει χρόνος. Υπάρχει μια άχρονη κατάσταση πάνω στην οποία ένα φαινόμενο συμβαίνει και μεταβάλλεται. Το πιο εύκολο φαινόμενο είναι η Ανατολή και η Δύση του ήλιου. Σαφώς δεν μπορεί ταυτόχρονα να είναι Ανατολή και Δύση, γιατί αυτό το φαινόμενο είναι κάτι που συμβαίνει συνεχώς. Υπάρχει δηλαδή μια μικρή μεταβολή. Ξεκινάει λένε, να φαίνεται σαν Ανατολή και σιγά σιγά ανεβαίνει ο ήλιος επάνω και σιγά σιγά Δύση. Αλλά αυτό συμβαίνει σε μια άχρονη στιγμή. Τότε θα πεις γιατί εγώ έχω την αίσθηση του χρόνου. Ακριβώς αυτό τώρα πάμε στην υποκειμενική εμπειρία του χρόνου. Δηλαδή ο χρόνος εξωτερικά είναι απλά το φαινόμενο της μεταβολής. Δεν υπάρχει χρόνος σαν κάτι που περνάει ο χρόνος κτλ. Τίποτα. Ζούμε σε ένα άχρονο τώρα. Όμως εμείς από τη δικιά μας τη μεριά, όπως έχουμε κατασκευαστεί από το σύμπαν, δεν έχουμε την Apple κατασκευαστεί, την Google, δεν είμαστε ρομπότ δηλαδή, δεν είμαστε τεχνητή, μας λέει νοημοσύνη. Είμαστε βιολογική, συνειδητή νοημοσύνη, έχουμε συνείδηση, δεν είναι η διαφορά. Είπε κάπου ο Καφάντος ότι η διαφορά μας είναι ότι έχουμε νου και συναισθήματα. Όχι, η πιο βασική διαφορά είναι ότι έχουμε συνείδηση που δεν έχουν τα άλλα. Το κεντρικό σημείο της ζωής είναι η συνείδηση και από εκεί απορρέουν και τα συναισθήματα και οι σκέψεις. Λοιπόν, οπότε ο χρόνος είναι απλά η μεταβολή, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δηλαδή η μεταβολή του φαινομένου και χρόνος είναι ένα και το αυτό. Δεν υπάρχει χρόνος κάτι ξεχωριστό από τη μεταβολή, σαν εξωτερικό φαινόμενο. Άλλες μεταβολές όπως ο ήλιος, δηλαδή εμείς το βιώνουμε ότι αυτό γίνεται σχετικά γρήγορα και για να περάσει ένας ολόκληρος χρόνος να έρθουμε ξανά στη 1 του Γενάρη, τώρα τι σημαίνει αυτό να μην το εξηγώ, είναι και απλά αυτό ένα φαινόμενο πώς σχετίζεται η περιφορά της γης γύρω από τον ήλιο τέλος πάντων, κάνει πολύ περισσότερο, δηλαδή το βιώνουμε εμείς ως πολύ περισσότερο χρόνο. Η αίσθηση που το βιώνουμε. Αλλά όλα αυτά συμβαίνουν στο άχρονο τώρα. Θα πεις πώς γίνεται αυτό, έτσι γίνεται. Δεν είναι η ζωή τόσο πολύ όπως την παίρνουμε, έχει πολλά παράδοξα δηλαδή. Τώρα, όμως υπάρχει αυτή η υποκειμενικότητα της αίσθησης του χρόνου. Το πώς εμείς αντιλαμβανόμαστε το χρόνο έχει σχέση με την κατάσταση την νοητική που είμαστε και την κατάσταση τη συνειδησιακή που είμαστε. Στην ουσία η κίνηση του νου και το πώς εμείς αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο και με βάση την επιθυμία και τα συναισθήματα και τις σκέψεις που κάνουμε για τα αυτά που συμβαίνουν και το πώς συνδεόμαστε με τη συνείδηση, με το είναι που είναι το άχρονο τώρα, δημιουργεί αυτό που λέμε χρόνος. Αυτή την αίσθηση που βιώνουμε εσωτερικά ότι περνάει η ώρα γρήγορα λέμε. Περνάει η ώρα αργά. Η ώρα δεν περνάει ούτε γρήγορα ούτε αργά γιατί δεν υπάρχει ώρα. Όλα συμβαίνουν στο άχρονο τώρα. Γιατί μας φαίνεται όμως περνάνε αργά ή γρήγορα? Γιατί ακριβώς ανάλογα την συναισθηματική μας και ψυχολογική μας κατάσταση και τη συνειδησιακή μας κατάσταση
δημιουργείται αυτή η αίσθηση τα πράγματα αργούν να συμβούν ή να φτάνουν. Δηλαδή η αλλαγή που περιμένουμε να γίνει αργεί. Δηλαδή είμαστε εδώ και παίζει σε μία ώρα ο αγαπημένος μας ο Παναθηναϊκός, που είμαστε Παναθηναϊκός με τον Ολυμπιακό. Και λέμε δεν περνάει η ώρα. Μα δεν είναι θέμα να περνάει η ώρα. Τα γεγονότα απλά μεταβάλλονται, κινείται δηλαδή τα πάντα ρί που έλεγε ο Ηράκλειτος, στο άχρονο τώρα. Οπότε μέχρι να έρθει αυτή η στιγμή, καθώς μεταβάλλεται η αλυσίδα αυτή των γεγονότων και να έρθει αυτή η στιγμή να ξεκινήσει το μάτς, εμείς επειδή ανυπομονούμε να είμαστε εκεί, μας φαίνεται ότι περνάει χρόνος. Έχουμε την αίσθηση του χρόνου. Δηλαδή, ο χρόνος δημιουργείται από την εσωτερική μας κατάσταση του να θέλουμε τα πράγματα να είναι στο παρακάτω. Ή είμαστε σε μια άσχημη κατάσταση και δεν βγαίνουμε από αυτή και θέλουμε να βγούμε γρήγορα. Υποφέρουμε, πονάμε. Είμαστε στο νοσοκομείο και υποφέρουμε. Και θέλουμε πότε θα περάσει, ξέρω εγώ, η μέρα και μας είπαν αύριο θα βγεις. Ή είσαι στο στρατό και απολύεσαι. Και αυτές οι τελευταίες 30 μέρες, λέει 30 και 1, 29 και 1 και απολύομαι και τρελαίνομαι. Δεν περνάει ο χρόνος, αλλά δεν έχει καμιά σχέση με καμιά εξωτερική αντικειμενική κατάσταση, αλλά με τη δικιά μας υποκειμενική κατάσταση. Και όταν μπορέσει κανείς να εστιαστεί πλήρως στο παρόν έξω από το νου και ζει δηλαδή κεντραρισμένος στο είναι του, στη συνείδηση ή στην εμπειρία, χωρίς καμία όμως επιθυμία τα πράγματα να είναι αλλιώς, δηλαδή είναι απορροφημένο στην εμπειρία έτσι όπως είναι, χωρίς συναισθηματική, νοητική, επιθυμητική διέγερση μέσω του κίνηση. Και είναι σε βαθιά επαφή με τη σιωπηλή παρουσία του είναι του, τότε ζει το άχρονο τώρα, ακριβώς αυτό που πραγματικά είναι. Δηλαδή σε αυτό το άχρονο τώρα ζει αυτό που συμβαίνει. Το οποίο είναι μια κίνηση αυτό που συμβαίνει. Μεταβολή σημαίνει κίνηση. Κινείται κάτι. Αυτή η κίνηση υπό μία έννοια είναι ο χρόνος. Αλλά αν ζούσαμε ακριβώς όπως σας λέω σε πλήρως εστιασμένοι στο κενό μέσα μας, στο σιωπηλό κενό της συνείδησης, στο είναι μας και σε πλήρη επαφή με αυτό που συμβαίνει εδώ και τώρα, χωρίς να θέλουμε να είναι κάπως αλλιώς, να μην βαριόμαστε, να μην βιαζόμαστε, να μην τίποτα, κενό, πλήρως κενό, θα βιώνουμε ένα άχρονο τώρα και κάτι να συμβαίνει μπροστά σε αυτό το άχρονο τώρα, το οποίο είναι σε συνεχή κίνηση. Δηλαδή υπάρχει το άχρονο τώρα που είναι έξω από το χρόνο και έξω από την κίνηση και υπάρχει το γεγονός που φαίνεται να είναι στο χρόνο, αλλά δεν υπάρχει χρόνος, αλλά η κίνηση δημιουργεί την αίσθηση του χρόνου. Και δημιουργείται αυτή η εμπειρία υποκειμενική από τη δικιά μας επιθυμία, ανυπομονησία, να μην είμαστε εκεί που είμαστε και να κάνουμε δηλαδή διάφορες σκέψεις, να έχουμε διάφορα συναισθήματα και επιθυμίες σε αυτό που συμβαίνει. Νομίζω ότι ήμουν ξεκάθαρος για το θέμα του χρόνου. Και το ζητούμενο είναι στη ζωή, να δώσουμε την πιο βαθιά απάντηση, δεν είναι να δούμε τι είναι ο χρόνος. Εντάξει, σας εξήγησα τι είναι. Στην ουσία είναι να βρούμε το άχρονο που είμαστε. Έχουμε ταυτιστεί με τη μορφή, το πρόσωπο και έχουμε χάσει την επαφή. Δεν την έχουμε χάσει στην ουσία, γιατί είμαστε αυτό, αλλά τη συνειδητή επαφή. Δεν συνειδητοποιούμε ότι είμαστε η άχρονη στιγμή, αυτή καθεαυτή. Όχι αυτό που συμβαίνει. Είμαστε και αυτό που συμβαίνει. Αλλά όχι μόνο εμάς, το σώμα μας, εγώ, όλο αυτό που συμβαίνει είμαστε και είμαστε αυτή η άχρονη στιγμή. Και όλο το παιχνίδι της ζωής είναι να φτάσει κάθε άνθρωπος να έρθει σε αυτή τη βαθιά συνειδητοποίηση ότι είμαστε όλα. Όταν συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε όλα και ότι ταυτόχρονα είμαστε αυτό από το οποίο απορρέουν όλα, αυτό το άχρονο σιωπηλό πεδίο συνείδησης, η άχρονη στιγμή, τότε θα σταματήσουν οι πόλεμοι. Τότε θα σταματήσει η εκμετάλλευση και θα ζούμε με αρμονία, αγάπη και ειρήνη. Αυτά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Σας εύχομαι την αγάπη μου. Ψάξτε να βρείτε το πιο σημαντικό από το να βρείτε πώς ακριβώς λειτουργεί ο χρόνος, είναι να δείτε ψυχολογικά πώς βιώνετε το χρόνο εσείς και πάνω απ' όλα τι είναι αυτό που είναι έξω από το χρόνο. Όταν το συνειδητοποιήσετε αυτό, θα λυθούν τα μάγια του Matrix που λένε και επιστήμονες, όπως λέει και ο Δανέζης και άλλοι επιστήμονες. Θα βγείτε από το Matrix. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να βγείτε από το Matrix όσο είστε ταυτισμένοι με αυτό που είναι μέρος του Matrix. Δηλαδή που είναι ο νους σας, το σώμα, η ενέργεια και ο εξωτερικός κόσμος που βλέπετε. Είναι το Matrix. Αυτό που είναι πέρα από το Matrix είναι η αυθεντική σας, η πνευματική σας φύση, το είναι σας. Να είστε καλά. Μια καλή νύχτα. Φως την αγάπη στην καρδιά σας και καλή δύναμη στην προσπάθεια όσοι κάνετε αυτογνωσίας, φιλοσοφίας, πνευματικότητας. Να είστε καλά. Γεια σας.